Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα πάμε να φτιάξουμε νηστίσιμα κανελόνια, πάρα πολύ νόστιμα και πάρα πολύ εύκολα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ξεκινήσω με το κρεμμύδι. Συνεχίζω με την πιπεριά. Θα καθαρίσω τα μανιτάρια μου, πορτομπέλο. Ωραία, θα ξεκινήσουμε να τσιγαρίσουμε το κρεμμύδι. Οπότε λίγο ελαιόλαδο, περίπου 3 με 4 κουταλιές της σούπας. Ρίχνω το κρεμμυδάκι, το φέρουμε 2-3 βόλτες. Έχει γυαλίσει το κρεμμυδάκι μας, πάμε να ρίξουμε τα λαχανικά, οπότε μέσα και αυτά. Και ανακατεύουμε καλά. Μαγειρεύουμε περίπου 2 με 3 λεπτά μέχρι που να ρίξουμε τη σάλτσα. Ωραία, αφού έχουν κατεβάσει τα υγρά τους τα λαχανικά, τώρα θα ρίξω τη σάλτσα. Ντομάτα κονκασέ, 300 γραμμάρια. Ανακατεύω να δέσουν όλα τα υλικά μαζί. Αλάτι, ένα κουταλάκι του γλυκού, μισό κουταλάκι του γλυκού σκόρδο σε σκόνη, φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Τώρα για να ισορροπήσουμε τη σάλτσα, αντί για ζάχαρη θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι και ανακατεύουμε. Καλά μιλάμε, οι μυρωδιές είναι εκπληκτικές, μακάρι να μπορούσατε να μυρίσετε, έχει μουσκοβολήσει όλο το στούντιο. Θα ρίξω λίγο νεράκι και θα αφήσω να δέσει η σάλτσα. Οπότε και το νεράκι του μέσα. Ανακατεύουμε. Κλείνω με το καπάκι και το αφήνω να σιγομαγειρευτεί για περίπου 10 με 15 λεπτά. Θα χρειαστώ λίγο δυόσμο. Η γέμισή μας είναι έτοιμη, πάμε να γεμίσουμε τα κανελόνια. Σε ένα πυρέξ 25x30, δεν χρειαζόμαστε κάποιο κορνέ για να τα γεμίσουμε, θα σας δείξω πολύ εύκολα πώς να τα γεμίσετε. Σμπρώχνετε με την κουτάλα και μπαίνει όλη η γέμιση μέσα. Θα ρίξω 100 γραμμάρια σάλτσα κονκασέ, απλώνω ομοιόμορφα σε όλο το πυρέξ τη σάλτσα και τα τοποθετούμε κατά μήκος. Ό,τι γέμιση έχει περισσέψει θα τη ρίξω μέσα και είμαστε έτοιμοι να ετοιμάσουμε την μπεσαμέλ. Οπότε το αφήνω αυτό στην άκρη, θα χρειαστώ ένα κατσαρολάκι. Ρίχνω 600 γραμμάρια ρόφημα καρπός βρώμη χωρίς ζάχαρη όλυμπος. Το καπάκι κλείνει πάρα πολύ εύκολα και ανακυκλώνεται μαζί με τη συσκευασία. 50 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Θα ρίξω ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 2 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο και θα τρέψω λίγο μοσχοκάριδο. Ανακατεύουμε πάνω στη φωτιά μέχρι που να μας πήξει κρέμα. Κλείνω μάτι, η κρέμα μας είναι έτοιμη. Και πάμε να αδειάσουμε πάνω από τα κανελόνια. Ωραία. Πάμε πάρα πολύ καλά να μπει στα κενά. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς στις αντιστάσεις για περίπου 40 λεπτά. Εκπληκτικό. Και τώρα η αγαπημένη μου ώρα. Κόβω. Έτσι και η τελευταία μας πνεϊά. Εκπληκτικό. Πραγματικά είναι πεντανόστιμο. Δεν υπάρχει. Πω.
Πω. Παιδιά, που να δεν ήταν κινηστήσιμο, Πω. Η γέμιση, τα κανελόνια, όλα εκπληκτικά. Αυτό ήταν, φίλοι μου, το βίντεο για σήμερα. Φτιάξτε όλα αυτά τα εκπληκτικά κανελόνια, είναι πεντανόστιμα, είναι πανεύκολη συνταγή. Ωστόσο, εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε ένα like, μια κοινοποίηση για να το βλέπουν οι φίλοι σας. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να περνάτε καλά. Γεια σας.